Η Ρώμη αναπτύχθηκε γρήγορα. Για πολλά χρόνια η ζωή της πόλης κράτους συνταράχθηκε από τη σύγκρουση πατρικίων και πληβίων. Στη διακυβέρνηση του κράτους μεγάλη δύναμη είχαν οι δύο ύπατοι, ενώ η σύγκλιτος είχε έργο κυρίως συμβουλευτικό. Πρώτη ερώτηση. Ποιοι ήταν οι λόγοι που έκαναν την πόλη της Ρώμης να αναπτυχθεί γρήγορα? Η Ρώμη βρίσκεται στην κεντρική Ιταλία και είναι χτισμένη στις όχθες του ποταμού Τίβερη. Η πόλη αναπτύχθηκε γρήγορα χάρη στις έφορες πεδιάδες γύρω και το εμπόριο. Ελληνικά και φοινικικά καράβια πλέοντας τον Τίβερη, μετέφεραν άφθονα προϊόντα. Τα παλιά χρόνια την πόλη διοικούσε ο βασιλιάς, ο οποίος είχε μεγάλη εξουσία. Μπορούσε να αποφασίζει ακόμη για τη ζωή και το θάνατο των υπηκόων του. Δεύτερη ερώτηση. Ποιες οι κοινωνικές τάξεις της Ρώμης? Αργότερα οι Πατρίκοι, όπως λέγονταν οι Ευγενείς, έδιωξαν το βασιλιά 509 π.Χ. και κυβέρνησαν αυτοί για πολλά χρόνια. Μια άλλη κοινωνική τάξη ήταν οι πελάτες. Έτσι ονομάζονταν οι παλιοί κάτοικοι που είχαν λιγότερα δικαιώματα. Τελευταίοι ήταν οι πληβοί οι οποίοι, για να αποκτήσουν δικαιώματα, ήρθαν σε σύγκρουση με τους Πατρικίους. Οι διαμάχες κράτησαν πολλά χρόνια. Όταν σταμάτησαν να υπάρχουν διαφορές ανάμεσα σε αυτές τις τάξεις, το κράτος της Ρώμης ηρέμησε και άρχισε γρήγορα να αναπτύσσεται. Τρίτη ερώτηση. Τι γνωρίζετε για τους δύο υπάτους? Μεγάλη εξουσία είχαν οι δύο ύπατοι, οι οποίοι διοικούσαν το στρατό και έπαιρναν μέρος στις εκστρατείες. Για να μην αποκτήσουν όμως τόση δύναμη, ώστε να μπορούν να αλλάξουν το πολίτευμα της Ρώμης, εκλέγονταν μόνο για ένα χρόνο. Στον καιρό της ειρήνης έρχονταν σε επαφή με τους αντιπροσώπους των άλλων κρατών, για να ρυθμίσουν διάφορα θέματα. Τέταρτη ερώτηση. Ποιος ο ρόλος της συγκλήτου? Η σύγκλιτος ήταν ένα συμβουλευτικό σώμα, το οποίο αποτελούσαν 300 πατρίκοι. Ο λαός και οι ύπατοι σέβονταν τη γνώμη της και την έπαιρναν σοβαρά υπόψη τους. Το Ρωμαϊκό κράτος, αφού νίκησε τους γειτονικούς λαούς, άπλωσε σιγά σιγά την κυριαρχία του σε όλη την Ιταλική Χερσόνησο. Ώρα να παίξουμε το κουίζ της ενότητας.